Έχω μείνει με την απορία ειλικρινά, καταρχήν για την ταχύτητα με την οποία κλείστηκε το ραντεβού Ερντογάν Δένδια. Καταρχήν, και το ποια μπορεί να είναι αυτή η ατζέντα. Συγγνώμη, ξέρεις, έχεις ανακούσει ραντεβού υπουργού εξωτερικών Έλληνα, έτσι δεν λέω Αμερικάνο. Όχι, με τον Ερντογάν. Είχε γίνει και με τον Νίκο Κοτζιά το 2017, σας θυμίζω. Δεν είναι η πρώτη φορά, αλλά οι καταστάσεις το 2017 ήταν πολύ διαφορετικές από ό,τι το 2021. Ναι. Συνεπώς αντιλαμβάνομαι την έκπληξη όλων μας. Δεν θέλω να κρυφτώ, δεν ήταν κάτι το οποίο ανέμενα, έτσι, και εγώ εξεπλάγιν, όπως φαντάζομαι και εσείς, όπως οι περισσότεροι, από αυτή την πρόσκληση. Αλλά θεωρώ ότι η στόχευση είναι πολύ συγκεκριμένη. Τώρα τι κρύβεται από πίσω, γιατί εχθές μας την έπεσε. Και μας την έπεσε χοντρά. Όχι μόνο σε εμάς. Όχι μόνο σε εμάς, ναι. Αδερφούς Κυπρίους, έτσι. Και καλά, εννοείται, ναι. Με σκιό τρόπο. Και με ψηλοαπειλές, θα στείλω και τίποτα πλοία. Δεν είπε βέβαια τι πλοία, αλλά. Σωστά, και είπε όμως κάτι άλλο πολύ συγκεκριμένο, ότι θα ενεργοποιηθεί το τουρκολιβικό παράνομο σύμφωνο και θα στείλουμε πλωτά γεωτρύπανα και σεισμικά σκάφη σε μια περιοχή που η Ελλάδα δεν έχει δικαιώματα. Έτσι. Δηλαδή έχει η Τουρκία δικαιώματα νοτίως της Κρήτης, και δεν έχουμε χωρίς να έχει αντικείμενες ή παρακείμενες ακτές με την Λιβύη, και δεν έχει δικαιώματα η Ελλάδα. Εντάξει, τέλος πάντων, αυτό είναι η ανάγνωση του διεθνούς δικαίου αλλά Τούρκα. Τώρα, το θέμα είναι ότι πρόεδρος της Τουρκίας κάνει αυτή την πρόσκληση για δύο βασικούς λόγους. Ο ένας είναι γιατί είμαι απολύτως βέβαιος πως θέλει να περάσει κάποιο μήνυμα, αν όχι να πίνει ακόμα και πρόσκληση προς τον Έλληνα πρωθυπουργό μέσω του κυρίου Δένδια. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι θέλει με αυτόν τον τρόπο να δείξει προς την Ευρώπη και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Θυμίζω ότι τρεις μήνες μετά την ανάληψη των καθηκόντων του Προέδρου Τραμπ, του Προέδρου Μπάιντεν, συγγνώμη, ακόμα δεν έχει γίνει το τηλεφώνημα. Ακόμα στο τηλέφωνο περιμένει. Να δείξει λοιπόν ένα καλό πρόσωπο. Ότι δηλαδή εγώ εννοώ αυτό το οποίο λέω, και κοιτάξτε πόσο πολύ το εννοώ. Έρχεται ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών και χωρίς να είμαι υποχρεωμένος, είναι πέρα της διπλωματικής τακτικής αυτό, έτσι, τον καλώ για να τον συναντήσω και να του στείλω και ένα μήνυμα. Αν ισχύει αυτό το. Γιώργο, να πω μόνο το εξής για δέκα δεύτερα. Ότι έχει στο μυαλό του τη σύνοδο κορυφής του Ιουνίου για να, αν προλάβει, να συναντηθεί με τον Κυριάκο Μητσοτάκη πριν από αυτή, οπότε να περάσει και η σύνοδο κορυφής του Ιουνίου για την Τουρκία. Με τρόπο χωρίς να βρέξει. Σποσί, έτσι, χωρίς να έχει προβλήματα και εκεί. Ένα πραγματάκι. Αν η ατζέντα Ερντογάν είναι κοιτάξτε τι καλό παιδί που είμαι και ορίστε, ας πούμε, φωνάζω για τον Υπουργό Εξωτερικών της Ελλάδας για να καλέσω τον Πρωθυπουργό. Εμάς αυτό μας εξυπηρετεί. Γιατί, όπως είπε και ο Γιάννης, από τη μια μας την πέφτει, ας πούμε, ότι μπορεί να κάνει ό,τι γουστάρει και λιβικά, τουρκικά και δεν ξέρω εγώ τι άλλο, θα βγάλω τα πλοία. Έκανε τρομερές δηλώσεις, θέλω να πω. Από τη μια έχεις αυτό τον αρνητικό λόγο και από την άλλη προσκαλείς. Αυτό βολεύει τον Ερντογάν. Εμάς μας βολεύει. Η εμπειρία μας όλων αυτών των ετών, που δεν είναι βέβαια τόσο μεγάλη του κυρίου Μιχελάκη, έτσι, εκ των πραγμάτων θα μπορούσε να είναι. Λόγω ηλικίας πολύ μεγαλύτερο. Η εμπειρία μας λοιπόν, κύριε Χουδαλάκη, λέει το εξής. Μπορεί να υπάρχει, ειδικά σε σχέση με την Τουρκία, από τη μία χαρτοπόλεμος δηλώσεων και από την άλλη πράξεις. Εγώ αυτό το οποίο κρατώ είναι ότι εδώ και πέντε μήνες δεν υπάρχουν προκλήσεις όπως αυτές που είχαμε μεταξύ Αυγούστου και Νοεμβρίου και φτάσαμε πραγματικά σε μια οριακή κατάσταση. Κρατώ ότι η Τουρκία δεν έχει πλωτά γεωτρύπανα, τα έχει αποσύρει. Προσέξτε, έχει αποσυρθεί βέβαια από παράνομες ενέργειες. Δεν έχει κάνει κάτι το τρομερό για να τις βγάλει κανείς το καπέλο. Ναι, πάντως υπάρχει μια ύφεση. Στην πράξη και στο πεδίο υπάρχει μια ύφεση. Μην γελιόμαστε γι' αυτό. Όμως, για να απαντήσω στο ερώτημά σας, είναι αρκετό αυτό για εμάς? Προφανώς και δεν είναι. Αλλά για να γίνει ένα επόμενο βήμα, θα πρέπει αυτή η ύφεση να διατηρηθεί για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, να έχει μια συνέπεια, να έχει μια συνέχεια. Να μην είναι ανάλογα την διάθεση του Ερντογάν ή του πώς διαβάζει τις εξελίξεις, επαναφέρω τα πλωτά γεωτρύπανα ή κάνω άλλες κινήσεις, ξαναλέω, επί του πεδίου, οι οποίες είναι επιθετικές, διεκδικητικές και αναθεωρητικές έναντι της Ελλάδας. Αλλάζει από τη σημερινή συνάντηση ή από συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν η πολιτική της Τουρκίας? Ασφαλώς και όχι. Όμως, για μένα υπάρχει ένα παράθυρο ευκαιρίας, το οποίο είναι μικρό, να μην γελιόμαστε. Αλλά, ωστόσο, είναι παράθυρο ευκαιρίας. Ποιο είναι αυτό? Η οικονομία της Τουρκίας είναι, δεν θα πω σε μαύρα χάλια, αλλά είναι σε κατάσταση δοκιμασίας. Η οικονομία επηρεάζει
την πολιτική κυριαρχία του Ερντογάν, ο οποίος για πρώτη φορά, έστω και σε επίπεδο δημοσκοπήσεων, βλέπει το ΑΚΕΠ να είναι στο 30% το κόμμα του. Είναι ιστορικό χαμηλό. Και να χάνει από δύο, όχι από έναν υποψήφιο στις προεδρικές εκλογές. Από δύο δημάρχους. Από τους δύο δημάρχους, Άγκυρας και Κωνσταντινούπολης. Αυτή η πολιτική, ο πολιτικός κλονισμός του Ερντογάν μετά από 19 χρόνια απόλυτης εξουσίας, του δημιουργεί την ανάγκη να κάνει ανοίγματα προς τη Δύση, γιατί δεν μπορεί η οικονομία να, να αιμοδοτείται συνεχώς από το Κατάρ. Έτσι. Ή από το Αζερμπαϊτζάν, που βέβαια είναι πολύ μικρότερα τα μεγέθη. Άρα, εδώ. Σε αυτό, κύριε Φίλη, να σας προσθέσω κάτι. Παρακαλώ. Σε όλα αυτά τα προβλήματα που είπατε, είναι η Τουρκία αυτή τη στιγμή στις μιλόπετρες Ρωσίας, Ηνωμένων Πολιτειών, mm-hmm. στο Ουκρανικό? Απολύτως. Απολύτως. Και μάλιστα εδώ. Δηλαδή σε όλα αυτά τα προβλήματα να βάλουμε και αυτό. Απολύτως. Ήθελα να το συμπληρώσω και πολύ καλά κάνατε και το προσθέσατε, κύριε Μιχαλάκη. Να πω το εξής εδώ, για να γίνει κατανοητό στους ακροατές μας. Η Τουρκία βλέπει στην Ουκρανία μία δυνατότητα, μία αφορμή για να παίξει το ρόλο του καλού παιδιού και του χρήσιμου παιδιού στους Αμερικανούς. Μπας και πάρει τηλέφωνο Biden. Ένα λεπτό. Μπράβο. Αυτό δημιουργεί πρόβλημα σε σχέση με τη Ρωσία, η οποία προχθές κάνει αναστολή πτήσεων μέχρι την 1η Ιουνίου στην Τουρκία. Υποτίθεται για τον κορονοϊό. Υποτίθεται για τον κορονοϊό. Προσέξτε, το 2019 προ-πανδημίας οι Ρώσοι που επισκέπτονται την Τουρκία είναι 6,7 εκατομμύρια. Είναι περισσότεροι και από τους Γερμανούς για πρώτη φορά στα χρονικά. Και η απάντηση της Τουρκίας έρχεται χθες το βράδυ με την Turkish Airlines να λέει, τις τουρκικές αερογραμμές, ότι αναστέλει και αυτή με τη σειρά της όλες τις πτήσεις προς τη Ρωσία, με εξαίρεση δύο πτήσεις την εβδομάδα στη Μόσχα. Ένα τελευταίο. Παρακαλώ, θα το κάνω το πιο γρήγορα και πες τα και εσύ όσο πιο γρήγορα μπορείς, Κώστα μου. Όλη αυτή η κατάσταση που περιγράφουμε, τι είναι, να υποχρεώσει την Τουρκία να διαλέξει ξεκάθαρα στρατόπεδο και να μπει στη λογική είμαι με τους Αμερικανούς και δεν είμαι πια με τους Ρώσους, γιατί μέχρι τώρα έπαιζε σε δύο βάρκες. Αν έχουμε αυτό και οι Τούρκοι αναγκαστούν εκ των πραγμάτων να διαλέξουν στρατόπεδο και να πάνε με τους Αμερικανούς, θα έχουμε ύφεση εδώ? Χθες το βράδυ ο Biden ανακοίνωσε ξημερώματα. Να προσθέσω σε αυτό, το ερώτημα. Ή οι Αμερικάνοι θα πούν, παιδιά, δεν πρόκειται να γίνει η Τουρκία-Ιράν και δεν πρέπει να τη χάσουμε. Άρα, ας τους δώσουμε κάτι. Και όταν τους δίνουμε κάτι, δεν κερδίζουν από τη Συρία, από εμάς θα πάρουν. Ωραία. Χθες το βράδυ ο πρόεδρος Biden, ξημερώματα μα, ανακοίνωσε κυρώσεις σε βάρος της Ρωσίας. Αυτό σημαίνει ότι πάει σε μια πολιτική πόλωσης απέναντι στη Ρωσία, η οποία δημιουργεί εκ των πραγμάτων διλήμματα στην Τουρκία. Ναι, είναι πολύ λογικό η Τουρκία, αν κληθεί να διαλέξει, παρά το ότι θα υποστεί συνέπειες εφόσον αφήσει τη Ρωσία, θα διαλέξει τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό λέει η λογική. Ο Ερντογάν πράγματι, λόγω Τραμπ, τα 4 τελευταία χρόνια μπόρεσε να ισορροπήσει ανάμεσα στις δύο χώρες. Δεν θα του είναι εύκολο αυτό. Εφόσον λοιπόν γίνει, είμαστε μακριά από κάτι τέτοιο, αλλά μπορεί να συμβεί. Εφόσον λοιπόν δούμε μια επανάκαμψη της Τουρκίας σε σχέση με τις Ηνωμένες Πολιτείες, ναι, νομίζω ότι η ύφεση μεταξύ Ελλάδας-Τουρκίας θα είναι συνεχής. Όμως θα υπάρχει και μεγαλύτερη πίεση από πλευράς Αμερικανών και προς τα δύο μέρη εξίσου για να βρεθεί μια λύση.